βγήκε και έγινα σκατάφυλλο. Κουδουνάκι δεν έχεις? Γεια σας παιδιά. Έχεις χαρτομάτιλο? Έχεις, δώσ' μου ένα. Δεν κουράστηκα ρε φίλε, πρέπει να τραβήξω με την κάμερα. Γεια σας, γεια σας παιδιά, γεια σας. Εύη. Για άλλη μια φορά, γεια. Γεια σου χαρά. Ωραίο στυλ χαρά. Γεια σας, γεια σας. Γεια σου Φανή. Όπου πάνε οι άλλοι. Στο διεθνές, στο φανάρι αριστερά. Κωστάκης. Κώστας. Σούζα ο Γιώργος. Γεια σου. Πάμε άλλη μια δυνατά. Λίνα, κάνεις ότι δεν με βλέπεις, αλλά θα είσαι η πρώτη που θα μπει στο YouTube αύριο. Αφού βγάλαμε τη διαδρομή κλέβουμε κιόλας για να σας βγάζουμε βίντεο. Παιδιά, από πού είστε, από το Δία? Οι άλλοι φωνάζουν συνέχεια Δία, εσείς γιατί δεν φωνάζετε? Γιατί οι άλλοι που είναι, μπροστά. Έλα, πάμε ένα καλό. Φουλ. Δεν φωνάζετε και ένα Δία, οι άλλοι φωνάζουν, τα άλλα τα πιχτηρικάκια φωνάζουν συνέχεια. Δεν ακουστήκατε καθόλου. Έλα μία δυνατή. Θλιμμένη διαδήλωση είσαι. Κάτι κάνατε τώρα, εντάξει. Θα βάλουμε το καλύτερο κομμάτι στο YouTube. Βάνα, τι κάνεις Βάνα? Παιδιά, χρόνια πολλά στη Βάνα! Βάνα, χρόνια πολλά! Και ένα τιμητικό για μας που είμαστε στο τέλος. Έλα, χτυπήστε λίγα κουδουνάκια. Γεια σας, γεια σας. Δεν σ' είχα ξαναδεί μέχρι τώρα εσένα. Μόνο, να μην κουραστώ για μετά.
πω λίγο νερό εκεί. Δώσ' μου λίγο νερό, σταμάτα λίγο. Ποιος? Άντε, λίγο φασαρία ρε γαμώτο. Εσύ? Μαλάκα, από παντού περνάω. Ένα δυνατό! Ωραίος χαιρετισμός. Μαλάκα, είσαι ο πρώτος ποδηλάτης που βλέπω χωρίς χέρια. Γεια σας, γεια σας. Δεν σε ξανάδα σήμερα. Γεια σου Τασούλη. Έχουμε στο τέλος, το 12. Πώς θα σε τραβάω στην κάμερα εσένα? Γεια σας παιδιά. Από ό,τι υποψιάζομαι, τελευταίος είναι ο Γεώργιος Κολόρη. Αυτό το αγόρι εκεί αριστερά. Αυτός είναι.